Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή 29 Μαρτίου του 2023. Έκανα χθες μια αναφορά στον Μιχάλη Χαραλαμπίδη. Ανέφερα ότι δύο έργα τα οποία τα υποστήριξε και έπαιξε καθοριστικό ρόλο για να πραγματοποιηθεί το ένα και να μείνει στα χαρτιά το άλλο. Το ένα είναι η Εγνατία Οδός, που εάν δεν το είχαμε κάνει αυτό εμείς, αν δεν είχαμε κάνει την Εγνατία, γνώριζα, ήμουν στην Τουρκία τότε και έβλεπα τα σχέδιά τους, προσπαθούσαν να προλάβουν εμάς να κάνουν την παραεγνατία, ακόμα και μετά την κατασκευή της, να κάνουν την παραεγνατία για να περιθωριοποιήσουν την Ελλάδα και να δώσουν υπόσταση στη Βουλγαρία, στα Σκόπια, ένα έργο ανταγωνιστικό για μας, άρα ένα έργο πνοής θα έλεγα και οραματικό. Το δεύτερο ήταν η πόλη Ρωμανία, μια πόλη που είχαν γίνει κάποια πολεοδομικά σχέδια με κάποιο πανεπιστήμιο της Γερμανίας, τα πετρωτά της Ροδόπης, μια θαυμάσια περιοχή παραθαλάσσια, είχε στα σχέδια προβλεπόταν να γίνει λιμάνι και μαρίνα, θα ήταν μια πόλη 30-40 χιλιάδων κατοίκων, χριστιανοί στην πλειονότητά τους, και αυτό, επαναλαμβάνω, θα επηρέαζε θετικά για τα εθνικά μας συμφέροντα τη δημογραφία της περιοχής, που στη Ροδόπη ξέρετε ότι υπάρχει μια ευαίσθητη ισορροπία. Αυτό το έργο δεν προχώρησε, ας ελπίσουμε, έστω και μετά θάνατο, να δικαιωθεί κάποιοι να το... Αυτά είναι έργα. Εάν αυτό το έργο, εάν το κράτος έβαζε εκεί, έδινε όλη την προσοχή του και απαροτρίωνε το χώρο και έδινε σε κατασκευαστικές εταιρείες και, αν θέλετε, και οικοδομικό κέρδος που δίνουν επί της 100, θα γινόταν μία πόλη χωρίς λεφτά του κράτους, θα είχαμε καταπληκτικές υποδομές, μια καταπληκτική οικολογική πόλη, ανάπτυξη σε εκείνη την ευαίσθητη περιοχή που έχουμε αφήσει τώρα, τις περιοχές αυτές. Κάτι που παρέλειψα να αναφέρω, ήταν λάθος μου, είναι ο καθοριστικός ρόλος που έπαιξε στην αναγνώριση της γενοκτονίας του ποντιακού ελληνισμού. Θυμάμαι, μου έλεγε ο αείμνηστος Νεοκλής Σαρής ότι την ημέρα 19η Μαΐου την έχει προτείνει αυτός, γιατί είναι η μέρα που είναι της νεολαίας για την Τουρκία, κάτι τέτοιο, και ήθελε να δείξει ότι, αλλά το πολιτικό βάρος αυτής της υπόθεσης το πήρε στις πλάτες του ο Μιχάλης Χαραλαμπίδης μαζί με άλλους βουλευτές της εποχής, ο Κυριάκος Ταταρίδης, τότε βουλευτής Γρεβενών, τώρα δήμαρχος Γρεβενών. Μου είπε και αυτός πόσο συνωμοτικά κινήθηκαν οι βουλευτές για να φέρουν τον νόμο προς ψήφιση χωρίς να ακουστεί και να παρέμβουν οι ξένοι και οι Τούρκοι και οι Αμερικανοί, και εν πάση περιπτώσει να του το πιστώσουμε και αυτό. Πριν περάσουμε στο κύριο θέμα, που είναι σοβαρό δυστυχώς και πονάει πραγματικά, να κάνουμε μία αναφορά σε αυτό στην κατάθεση πρότασης δυσπιστίας. Ένα πράγμα να πούμε, είναι θλιβερή η κατάσταση, το πολιτικό επίπεδο το επίπεδο του πολιτικού κόσμου της χώρας μας. Είναι πραγματικά θλιβερό, δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Απλώς, ξέρετε, έβλεπα σήμερα το πρωί, επιχειρηματολογούσαν διάφοροι για τους δύο υπουργούς που παραιτήθηκαν, που υποχρεώθηκαν, παραιτήθηκαν ή καρατομήθηκαν. Υπήρχε ένα δημοσίευμα που μιλούσε για μονταζιέρα, δηλαδή έκαναν μοντάζ τις πρώτες ώρες προτού μαζέψουν τους νεκρούς. Κάποιος έκανε μοντάζ και παρουσίαζε για την επικοινωνιακή διαχείριση των πρώτων ημερών, όπως οι αθλιότητες που είχε κάνει η παρέα του Τσίπρα με το Μάτι, που είχαμε νεκρούς και λέει πώς πήγαινε στο κέντρο το επιχειρησιακό και δεν είπαν για τους νεκρούς, ενώ ήξεραν ότι έχουν νεκρούς. Την άλλη μέρα έκαναν ένα σόου με κάτι εξωγήινους που ήρθαν και βάλαν τις φωτιές. Αθλιότητες ανοησίες. Την ίδια ανοησία έκαναν και οι νυν, αδιαφανώς φυσικά, κανείς δεν αναλαμβάνει την ευθύνη.
ποιος είναι αυτός που ενώ ήταν ακόμα δεν είχα μαζέψει τα πτώματα, σκέφτηκε να κάνει μοντάζ και να παρουσιάσει, να δοθεί βαρύτητα στην ανθρώπινο λάθος και να το επαναλάβει και ο Πρωθυπουργός, που σημαίνει ότι όλο ήταν ένα κόλπο αυτό. Εν πάση περιπτώσει, με βάση αυτό, το Πασόκ, ο Ανδρουλάκης έκανε μια πρόταση δυσπιστίας μερικές ώρες μετά το δημοσίευμα και είπαν ότι αυτό το επιχείρημα το οποίο το πλάσαραν όλη την Κυριακή είναι ότι εξυπηρετεί επιχειρηματικά συμφέροντα. Δεν θα μπω στην ουσία. Επιχειρηματικά συμφέροντα του εκδότη της εφημερίδας, που είναι ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Αυτό το φάγαμε στη μάπα την Κυριακή όλη μέρα, από όλα τα στόματα, είτε επίσημα είτε τα παπαγαλάκια τους μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τι έγινε το βράδυ? Το βράδυ γιόρταζε ο άνθρωπος και πήγαν 2 υπουργοί. Αλλά δεν πήγαν 2 υπουργοί τυχαίοι. Πήγαν τα μαύρα κουτιά του Μητσοτάκη. Δηλαδή ο Παπασταύρου και ο Μπρατάκος. Τώρα, επειδή μου είπαν τι διαμήφθηκε εκεί, τους προσέβαλε εν πάση περιπτώσει, πήγαν οι άνθρωποι εκεί, πουρα, ακριβά ουίσκι και τα λοιπά. Αυτή είναι, τι νομίζετε, αυτή είναι. Προσπαθούν να αποδείξουν ότι υπάρχουν μέσα από τέτοιες ανοησίες, αντί να καθίσουν να γράψουν, να πούν κάτι, να αφήσουν κάτι στον τόπο, μια ιδέα, ένα όραμα, να καθίσουν να σκάψουν, ακόμα και με την πραγματική έννοια, και να πούν έχω προσφέρει σε αυτή τη χώρα τα πουρα και τα αυτά με τους... Τέλος πάντων, διέρευσε αυτό το πράγμα και τι λένε τώρα οι της κυβέρνησης? Λέει αυτή η συνάντηση, λέει, ήταν ατυχής αλλά δεν παράγει πολιτικό αποτέλεσμα, ενώ το άλλο, λέει, που έκανε ο Ανδρουλάκης παράγει πολιτικό αποτέλεσμα. Ξέρετε, το επίπεδο φαίνεται και από τα επιχειρήματα, αλλά ο καθένας μπορεί με τα επιχειρήματα που επικαλείται να επιβιβάζει τον εαυτό του. Δεν μπορείς να επιβιβάζεις ένα λαό, δεν περνάς για ηλίθιους τον κόσμο όταν λες ότι δεν παράγει αποτέλεσμα. Δηλαδή, συγγνώμη, είναι δυνατόν να πήγαν αυτοί οι άνθρωποι να δουν αυτόν το Μεγιστάνα χωρίς να το ξέρει ο Μητσοτάκης? Και αν το έκαναν, τότε πρέπει να έχει πρόβλημα ο Μητσοτάκης που τους έχει δίπλα του. Δεν υπάρχει περίπτωση, και κάτι άλλο έγινε, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι δυνατόν να δίνουν τέτοια με τέτοια επιχειρήματα να προσπαθούν να καλύψουν να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα? Γι' αυτό λέω, αυτή τη δυσοδεία πώς να την αντέξει κανείς και πού να βρεις τη δύναμη μετά να παλέψεις για αυτή τη χώρα? Γιατί έρχεται τώρα καινούργια κατραπαγιά. Εντάξει, περιμένετε. Το έχουμε πει και εδώ σε εκπομπές, ότι εδώ κάποιοι γράφουν, ξέρεις, περισπούδαστα, διπλωματικές πηγές και πηγές του Μαξίμου, ότι ο Μητσοτάκης θα πάει στην Αμερική και διαπραγματεύεται, δεν θα πάει, λέει, στη δεξίωση, θέλει να έχει και ειδική συνάντηση με τον Biden και ο Τζούνης, ο πρέσβης και όλα αυτά, και έστελνε ο Μητσοτάκης όπλα τις τελευταίες εβδομάδες για να πετύχει την εύνοια και να τον κάνουν δεκτό. Και μάλιστα είχαν βγάλει και ημερομηνίες. 4 Απριλίου θα είναι εκεί ο Μητσοτάκης. Περιμένετε να δείτε τι έγινε. Περιμένετε, μόνο καθίστε σε καμιά καρέκλα, μην είστε όρθιοι. Λοιπόν, επειδή τα έγραψα, για να τα δούμε, για να έχω και έναν ερμό, μεγαλώνουμε, είπαμε. Οι κυβερνήσεις στην Ελλάδα εδώ και δεκαετίες ακολουθούν πολιτικές που δίνουν την εντύπωση και στους ξένους ότι η χώρα μας είναι ένα ανυπόστατο κράτος, ένα μη κράτος. Με το ρόλο που παίζουν οι ξένες πρεσβείες στα εθνικά μας πράγματα να έχει πάρει χαρακτήρα εθνικής απειλής. Ο Μητσοτάκης στο θέμα της εισβολής της Ρωσίας στην Ουκρανία ήταν βασιλικότερος του βασιλέως. Δεν είναι μόνο το γεγονός ότι στείλαμε όπλα πρώτοι, αφού ο κατάλογος με τα όπλα και τα πυρομαχικά που στείλαμε με το ξέσπασμα του πολέμου ήταν έτοιμος πριν την εισβολή. Γνωρίζω και τον έχω δει πριν την εισβολή. Ενώ η παράδοσή τους έγινε απευθείας σε ξένη δύναμη με το που ξέσπασε ο πόλεμος, με την εισβολή. Όλα ήταν έτοιμα από πριν. Ο κύριος Πρωθυπουργός και άλλοι αξιωματικοί της κυβέρνησης λες και έκαναν ανταγωνισμό ποιος θα κάνει την πιο ακραία δήλωση, ανέρεσαν τον ίδιο τους τον εαυτό
αφού λίγες εβδομάδες πριν την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, ο κύριος Μητσοτάκης στις 8 Δεκεμβρίου του 2021 δήλωνε από το Σότσι, όπου συναντήθηκε με τον Πούτιν, μεταξύ άλλων και τα εξής. Έχει σημασία να δούμε όλη την ομιλία του, αλλά θα σας πω μόνο ένα κομμάτι. Θέλω να θυμίσω ότι είχα προγραμματίσει να ταξιδέψω στη Ρωσία από το Μάιο του 2020 για τις εκδηλώσεις των 75 χρόνων από την νίκη κατά του ναζισμού. Ωστόσο το ξέσπασμα της πανδημίας δεν το επέτρεψε. Έτσι πραγματοποιείται σήμερα αυτή η επίσκεψη, καθώς οι συνθήκες, παρά τα προβλήματα που ακόμα υπάρχουν, είναι ευνοϊκότερες και συμπίπτουν μάλιστα με την επέτειο των 200 χρόνων της εθνικής μας ανεξαρτησίας από τον Οθωμανικό ζυγό, σε έναν αγώνα στον οποίο η ομόθρησκη Ρωσία, κύριε Πρόεδρε, απευθυνόμενος στον Πούτιν, είχε καθοριστικό ρόλο. Να θυμίσω ότι από τότε που ξέσπασε ο πόλεμος, για να δικαιολογήσουν τις θέσεις Μητσοτάκη, οι ιστορικοί και τσαρλατάνοι προσπαθούσαν να μας πείσουν ότι η Ρωσία μόνο κακό έκανε στην Ελλάδα. Εδώ ο Πρωθυπουργός τι λέει όμως τώρα? Για να δείτε ότι είμαστε ένα μη κράτος. Δεν μπορεί να αναιρείς τον εαυτό σου και την ιστορία σου. Μία έτσι και μια αλλιώς για να ικανοποιήσει μια πρεσβεία. Λοιπόν, το ξαναπώ λοιπόν, και συμπίπτουν μάλιστα με την επέτειο των 200 χρόνων της εθνικής μας ανεξαρτησίας από τον Οθωμανικό ζυγό, σε έναν αγώνα στον οποίο η ομόθρησκη Ρωσία, κύριε Πρόεδρε, έπαιξε καθοριστικό ρόλο. Κάτι το οποίο εμείς οι Έλληνες το αναγνωρίζουμε πάντα. Μετά από μερικούς μήνες το ανέρεσαν. Ήταν φυσικό λοιπόν να επιβεβαιώσουμε με τον πρόεδρο Πούτιν τα πολλά που μας συνδέουν στους αιώνες, διαπερνώντας την ιστορία και τον πολιτισμό. Αυτά δεν τα είπε κανένα Πουτινάκι ή κανένας με τα ρούβλια και με τα λοιπά. Ο Έλληνας πρωθυπουργός τα είπε μερικές εβδομάδες πριν εισβάλει η Ρωσία. Μετά έγινε η κολοτούμπα. Ανέρεσε τον ίδιο τον εαυτό του και τη χώρα φυσικά. Λίγες εβδομάδες μετά, το βασικό επιχείρημα του Έλληνα πρωθυπουργού ήταν ότι η Ελλάδα βρίσκεται στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Ποια ιστορία όμως? Αφού λες οι σχέσεις διαπερνούν την ιστορία και τον πολιτισμό. Αφού λες ότι μας βοήθησε η Ρωσία. Ποια ιστορία? Παρεμπιπτόντως, η άποψη του ομιλούντος είναι ότι η Ελλάδα θα έπρεπε να καταδικάσει με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο την εισβολή, την παραβίαση των συνόρων και την κατοχή εδαφών της Ουκρανίας και για λόγους αρχής, αλλά και για λόγους εθνικού συμφέροντος. Δεδομένης της επεκτατικής πολιτικής της Τουρκίας, δηλαδή μπορεί να μας κάνει τα ίδια η Τουρκία, δεν μπορεί να μείνει σιωπηλός, και της παρόμοιας κατάστασης που επικρατεί στην Κύπρο, για την οποία ποτέ και καμία δήλωσή του δεν έκανε και σε καμία δήλωση, ποτέ σε καμία δήλωση δεν έκανε καμία αναφορά. Θα μπορούσε να πει: καταδικάζουμε τη Ρωσία για την εισβολή και την κατοχή και υπενθυμίζουμε στη διεθνή κοινή γνώμη ότι η εισβολή και κατοχή έχουμε στην Κύπρο από το 1974, η οποία συνεχίζεται. Δεν το έπραξε ούτε ο ίδιος ούτε κανείς άλλος πολιτικός στην Ελλάδα. Εκτός αυτού, εννοώ κυβερνητικός, εκτός αυτού η Ελλάδα συνετάχθη με το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση στο θέμα των κυρώσεων κατά της Ρωσίας, έδωσε απλόχερα στη ΣΥΠΑ τη Σούδα, την Αλεξανδρούπολη, τη Λάρισα και ό,τι άλλο ζητήθηκε, έδωσε οπλικά συστήματα και πυρομαχικά στην Ουκρανία, αποδυναμώνοντας την εθνική μας άμυνα, και γενικώς ακολούθησε πιστά την πολιτική της Ουάσιγκτον στο Ουκρανικό, αλλά και στο θέμα του πολέμου Ισραήλ-Χαμάς. Καταδικάσαμε τη Χαμάς ως τρομοκρατική οργάνωση. Εκτός από τα παραπάνω, η Ελλάδα δέχθηκε να παίξει το ρόλο του υποπόδιου της Τουρκίας για να βελτιώσει άγκαιρα τη σχέση της με τη ΣΥΠΑ, υπογράφοντας την επέσχυντη διακήρυξη φιλίας των Αθηνών, με την οποία γελάνε και οι πέτρες στις ξένες πρεσβείες και πρωτεύουσες. Οι διπλωμάτες και οι πολιτικοί των οποίων ξένων πρωτεύουσών αναρωτιούνται πώς είναι δυνατόν να υπάρχει φιλία με ενεργή απειλή πολέμου και υποκατοχή το 37% της Κύπρου, της οποίας μάλιστα η Ελλάδα είναι εγγύητρια δύναμη. Και όταν λέμε εγγύητρια δύναμη, εννοούμε ότι έχει ευθύνη η Ελλάδα
για την αποκατάσταση της συνταγματικής τάξης και της εδαφικής ακεραιότητας της Κύπρου, που αμφότερα επηρεάζονται από τη συνεχιζόμενη κατοχή. Κανείς δεν λέει τίποτα τόσα χρόνια. Την ίδια στιγμή, προσέξτε, γιατί τώρα θα πέστε από τις καρέκλες, η Τουρκία του Ερντογάν δεν επέβαλε κυρώσεις στη Ρωσία. Δεν έκλεισε τον αέριο χώρο της, προσέφυγε καταφύγιο σε Ρώσους μεγιστάνες, φιλοξένησε εκατομμύρια Ρώσους τουρίστες, βοήθησε τη Ρωσία να παρακάμψει τις κυρώσεις, δεν έδωσε ούτε μία σφαίρα στην Ουκρανία, τουναντίον ό,τι έδωσε απευθείας ή μέσω των ΗΠΑ στην Ουκρανία δεν ήταν από τα θέματα των ενόπλων της δυνάμεων, αλλά πωλήσεις από τις αμυντικές της βιομηχανίες, εισπράττοντας πολλές δεκάδες εκατομμύρια για την αξία αυτών που έδωσαν. Δεν αποδυνάμωσε η Τουρκία την εθνική της άμυνα, ούτε μία σφαίρα. Όλο αυτό το διάστημα, ο Ερντογάν διατήρησε ανοιχτούς διάβλους με τον Πούτιν, διεκδικώντας ρόλο διαμεσολαβητή. Επίσης, ο Ερντογάν τήρησε την ακριβώς αντίθετη στάση από τον Biden και τη ΣΥΠΑ στο θέμα της Χαμάς, της οποίας την ηγεσία φιλοξενούσε και 3 και λίγο πάνω στην Κωνσταντινούπολη και την οποία αρνείται επιμόνως να χαρακτηρίσει ως τρομοκρατική οργάνωση, τουναντίον λέει ότι είναι απελευθερωτική οργάνωση. Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά και ενώ ο κύριος Μητσοτάκης και η σύσσωμη κυβέρνησή του είναι έτοιμοι να κάνουν τα πάντα για να κερδίσουν την ευαρέσκεια των ΗΠΑ, ενώ ο κύριος Μητσοτάκης τις τελευταίες εβδομάδες έστελνε σοριδόν αμυντικό υλικό στην Ουκρανία με στόχο να διευκολύνει τη συνάντηση, την επιδιωκόμενη συνάντηση με τον πρόεδρο των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, ενώ τα φιλοκυβερνητικά ΜΜΕ στην Ελλάδα τις τελευταίες μέρες έγραφαν σενάρια για τα χαρακτηριστικά που θα είχε η σχεδόν σίγουρη συνάντηση με τον Biden, 3 σενάρια έλεγαν, θα είναι έτσι, θα είναι αλλιώς, θα είναι αλλιώτικα και πασαλιμανιώτικα, τα πράγματα γύρισαν ανάποδα. Ο Λευκός Οίκος ανακοίνωσε ότι ο πρόεδρος Biden θα δεχθεί σε επίσημη συνάντηση τον υβριστή των ΗΠΑ και κολλητό του Πούτιν και του Χανίγια, τα είπε Ερντογάν, ενώ δεν θα γίνει δεκτός ο κύριος Μητσοτάκης. Οι δικαιολογίες που διασπείρουν τα φιλοκυβερνητικά ΜΜΕ για την αποτυχία αυτή είναι ούτε λίγο ούτε πολύ, για ηλίθιους. Αφού να φανταστεί κανείς ότι οι κυβερνητικές πηγές έφτασαν στο σημείο να επισημάνουν ότι, σε εισαγωγικά προσέξτε, με δεδομένο ότι οι ελληνοαμερικανικές σχέσεις βρίσκονται στο καλύτερο ιστορικά επίπεδο και δεν υπάρχουν ανοιχτά θέματα, είναι πολύ πιο σημαντικό το συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας και η δύσκολη πολιτική μάχη που έχει μπροστά της η κυβέρνηση παρά η επίσκεψη ή συνάντηση με τον Biden. Δηλαδή πρώτα φάγαν πόρτα από τον Biden και τώρα λένε ότι το συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας είναι σημαντικότερο από επίσκεψη Μητσοτάκη, αυτοί που δίνουν τα πάντα για να πάνε στο Λευκό Οίκο, μέχρι και το αμυντικό μας υλικό, τώρα μας περνάνε για ηλίθιους. Μάλιστα, πιστήκαμε. Μάλιστα, πιο σημαντικό το συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας από μια συνάντηση με τον Biden. Μας πείσατε. Συμπερασματικά, όταν το πολιτικό σύστημα είναι υπόδουλο στις ξένες πρεσβείες και οι πολιτικοί συμπεριφέρονται σαν τα καλά και υπάκουα παιδιά, τότε ο άλλος προτιμά να συναλλάσσεται με κανονικά κράτη. Η Ελλάδα πρέπει να γίνει κανονικό κράτος και οι κρατούντες να υπηρετούν τα συμφέροντα της χώρας αντί να γίνονται υποτακτικοί των ξένων χωρών. Η επιρροή που ασκούν οι ξένες πρεσβείες και οι ξένες κυβερνήσεις στους εκάστοτε κυβερνώντες αποτελεί μείζωνα απειλή για την πατρίδα. Τι έγινε δηλαδή? Προσέξτε. Ο Biden σου λέει αυτοί εκεί πέρα έχουν ψωμί για τους Τούρκους. Για να πάρουμε τον Ερντογάν, έχει αμυντική βιομηχανία, εντάξει είναι λίγο παλαβός μια από εδώ και μια από εκεί, αλλά κάτι έχει να κερδίσει η Αμερική. Φέρ τον από εδώ, τώρα είναι και σε δύσκολη θέση λίγο, για φέρ τον από εδώ να εκμεταλλευτούμε την αδυναμία του, δεν ξέρω τι θα γίνει και με τις εκλογές, οπότε να κερδίσουμε κι εμείς κάτι. Εσένα γιατί να σε πάρει κύριε Μητσοτάκη, αφού τα έδωσες όλα, αφού είσαι δεδομένος. Δεν θεωρεί ότι εδώ υπάρχει κράτος με το οποίο να κάνει συναλλαγές. Βλέπει και τα χάλια όλα αυτά που κάνετε, γιατί να σε πάρει εκεί, σε πήρε μια φορά, τα τελείωσε. Αυτό είναι μια τεράστια διπλωματική αποτυχία. Ήττα για την πατρίδα μας είναι. Είναι μια τεράστια ήττα. Ξέρετε γιατί? Αυτοί δημιούργησαν τις προϋποθέσεις. Έγραψαν, είπαν θα πάει ο Μητσοτάκης, θα πάει ο Μητσοτάκης και αντί να πάει ο Μητσοτάκης,
το υποπόδιο του Ερντογάν, πάει ο Ερντογάν που του στρώσαμε εμείς στο χαλί. Πραγματικά πώς να το σκεφτεί, πώς να το δεχτεί κανείς αυτό? Αυτή η χώρα, επαναλαμβάνω, είναι ανυπόστατο κράτος, είναι σαν να μην υπάρχουμε. Είναι κάτι ομάδες που λαιλατούν και λαφυραγωγούν τη χώρα όποτε κάθονται ή κάνουν τα πράγματα που έκαναν οι προηγούμενοι. Δεν υπάρχει κανονικό κράτος εδώ. Ποιο κράτος θα αναγνώριζε μακεδονική γλώσσα και ταυτότητα σε ένα ανύπαρκτο έθνος? Ποιο κράτος? Να γελάνε όλοι οι ιστορικοί της ανθρωπότητας. 370 ιστορικοί έγραψαν επιστολή τότε στον Ομπάμα και του λένε μην το κάνεις. Δεν υπάρχει μακεδονικό έθνος. Η μεγαλύτερη ιστορική του κόσμου. Και πήγαν αυτοί εδώ, αυτά τα κνόδαλα, πήγαν και έδωσαν το όνομα και την ταυτότητα και τη γλώσσα της Μακεδονίας. Και εδώ πέρα αυτοί είδαμε τι κάνουν τώρα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερος εξευτελισμός. Δεν υπάρχει μεγαλύτερος εξευτελισμός. Για να δούμε λοιπόν τώρα τι λένε και οι ειδήσεις. Στις Ηνωμένες Πολιτείες στις 9 Μαΐου θα βρεθεί ο πρόεδρος της Τουρκίας Ερντογάν. Αυτό έκανε σήμερα γνωστό αξιωματούχος των τουρκικών υπηρεσιών ασφαλείας, προετοιμάζοντας το έδαφος για την πρώτη επίσκεψη του Τούρκου Προέδρου στο Λευκό Οίκο στη διάρκεια της Προεδρίας Biden. Τέτοια επιτυχία είχαμε. Εμείς το υποπόδιο, η Ελλάδα το υποπόδιο του Ερντογάν για να πάει εκεί. Η επίσκεψη στην Ουάσιγκτον θα είναι η πρώτη που θα πραγματοποιήσει ο Ερντογάν από το 2019, όταν συναντήθηκε με τον τότε πρόεδρο Ντόναλντ Τραμπ, με τον οποίο είχε καλές προσωπικές σχέσεις. Αφού το εξελέγει ο Biden το 2020, η Άγκερα είχε επιδιώξει άλλη μία πρόσωπο συνάντηση στο Λευκό Οίκο. Δεν έγινε. Ο αξιωματούχος δεν έδωσε πρόσθετες πληροφορίες για την επίσκεψη, είπε όμως ότι ο επικεφαλής της τουρκικής υπηρεσίας πληροφοριών Ιμπραήμ Καλίν θα συναντήσει μέλη της Βουλής των Αντιπροσώπων για συνομιλίες σχετικά με τη σχεδιαζόμενη επίσκεψη Ερντογάν και άλλα διμερεί θέματα. Χθες Πέμπτη και σήμερα Παρασκευή, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Χακάν Φιντάν και ο Υπουργός Άμυνας Γιασάρ Γκουλέρ συναντήθηκαν επίσης με την αντιπροσωπεία των ΗΠΑ. Αντιπροσωπεία της Βουλής των Αντιπροσώπων που είναι υπεύθυνη για θέματα άμυνας. Δεν έχει υπάρξει κάποιο άμεσο σχόλιο από την Ουάσιγκτον ή την πρεσβεία των ΗΠΑ στην Άγκυρα για την επίσκεψη. Αναλυτές λένε ότι ο Biden και ο Ερντογάν θα συζητήσουν πιθανότητα ακόμα και για τον πόλεμο Ισραήλ-Χαμάς και επίσης για τη συνεργασία στον τομέα της αμυντικής βιομηχανίας, συμπεριλαμβανομένες της προσφάτως εγκριθής αγοράς αμερικανικών μαχητικών F-16. Άλλο αγκάθι τώρα βγαίνει. Διακήρυξη των Αθηνών, της Φιλίας των Αθηνών. Αναμένονται οι γεώτρηση της ΕΝΗ στην Κυπριακή ΑΟΣ, και επειδή αυτή η εξέλιξη δημιουργεί ανησυχίες στην Άγκυρα, είχαμε δηλώσεις από τον Υπουργό Ενέργειας αλλά και από κάτι ενεργούμενα της Άγκυρας στα κατεχόμενα. Η τουρκική πλευρά επανέρχεται στο θέμα της ενέργειας και όταν επανέρχεται αυτό σημαίνει πάντα ότι φρεσκάρει παράλογες και ακραίες αξιώσεις. Ακραίες διεκδικήσεις σε βάρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η τουρκική κατοχική πλευρά συνηθίζει να συντηρεί το θέμα των γεωτρήσεων στην Κυπριακή ΑΟΣ, αλλά και της αξιοποίησης του φυσικού πλούτου από την ίδια, του φυσικού πλούτου του άλλου, έτσι. Αυτός είναι ο διαχρονικός της στόχος. Είναι το άρθρο γνώμης του Φιλελεύθερου. Ο Υπουργός Ενέργειας και Φυσικών Πόρων της Τουρκίας, Αρπασλάν Μπαϊρακτάρ, δήλωσε προημερών ότι οι δραστηριότητες έρευνας για υδρογονάνθρακες στην Ανατολική Μεσόγειο διεξάγονται από το Υπουργείο του στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου και δεν θα επιτραπεί καμία βλάβη στα δικαιώματα της Τουρκίας και της του Δουβουκού. Δεν θα επιτραπεί. Είναι προφανές ότι αυτή η αναφορά περί δικαιωμάτων περί δίθεν δικαιωμάτων της παράνομης αποσχιστικής οντότητας παραπέμπει σε νέες παράνομες γεωτρήσεις που θα διενεργήσει η κατοχική πλευρά. Παραπέμπει σε αντίδρασή της που θα υπάρξει όταν ξεκινήσουν γεωτρήσεις από αδειοδοτημένες από τη Λευκοσία γεωτρήσεις στην Κυπριακή ΑΟΣ. Όπως είναι γνωστό, η Τουρκία έχει επιβάλει στο κατοχικό καθεστώς μία συμφωνία σε εισαγωγικά, ώστε η τουρκική εταιρεία πετρελαίων ΠΑΟ να προχωρήσει σε σεισμικές έρευνες και γεωτρήσεις σε περιοχές αρμοδιότητας κατοχικής δύναμης. Τρέχα γύρευε.
Αυτές οι περιοχές, ως γνωστό, βρίσκονται στην Κυπριακή ΑΟΣ. Όλα αυτά τα εντάσσουν στο όραμα, σε εισαγωγικά, της γαλάζιας πατρίδας. Στο ίδιο μήκος κύματος μίλησε και το παράφωνο φερέφωνο της Άγκυρας στα κατεχόμενα, εκφράζοντας για ακόμα μια φορά τα συμφέροντα της κατοχικής δύναμης αντί της Κύπρου και των Τουρκοκυπρίων. Ο λεγόμενος υπουργός εξωτερικών της αποσχιστικής οντότητας, Ταχσίν Ερτογρούλογλου, επανήλθε στη γνωστή εισήγηση, ακούστε καλά, γιατί υπάρχουν και στην Αθήνα κάποιοι που το λένε αυτό, κυβερνητικοί, ή μάλλον του κυβερνητικού κόμματος, για να είμαι πιο... για την μεταφορά του φυσικού αερίου που έχει εντοπιστεί στα ανοιχτά της Κύπρου στην Ευρώπη διαμέσου Τουρκίας. Εισαγωγικά, εάν πρόκειται να αξιοποιηθεί ο φυσικός πλούτος της γαλάζιας πατρίδας, υπάρχει μόνο ένας τρόπος. Η του Δουβουκού θα εμπλακεί και σε αυτές τις προσπάθειες και η Τουρκία θα πρωτοστατήσει σε αυτό το έργο. Τα πλούτη θα μεταφερθούν στην Ευρώπη μέσω της Τουρκίας, δεν υπάρχει άλλη φόρμουλα εκτός από αυτήν. Τέλος. Διακήρυξη φιλίας Ελλάδας-Τουρκίας. Κοιτάξτε τι λένε τώρα. Είναι σαφές ότι η Άγκυρα προετοιμάζει το επόμενο βήμα. Το έχει ξανακάνει διενεργώντας παράνομες σεισμικές έρευνες αλλά και γεωτρήσεις σε αδειοδοτημένα θαλασσοτεμάχια της Κυπριακής ΑΟΣ. Και δεν αποκλείεται το επόμενο βήμα, όταν η κατοχική Τουρκία θα αποφασίσει να κλιμακώσει την ένταση, να προχωρήσει στην αποστολή γεωτρύπανων στην ΑΟΣ της Κύπρου νοτίως του νησιού, όπως το έπραξε και στο παρελθόν. Τώρα να πούμε ότι έχουμε 29 σήμερα, αύριο Σάββατο 30, Κυριακή 31. Έχουμε εκλογές στην Τουρκία. Τώρα τι λένε τα τελευταία δεδομένα? Μέχρι στιγμής, με τον Ερντογάν δεν μπορεί να είσαι ποτέ σίγουρος, μέχρι στιγμής σε Άγκυρα και Κωνσταντινούπολη είναι ο στόχος του Ερντογάν, προηγούνται οι υποψήφοι των Κεμαλικών, του Ρεπουμπλικανικού κόμματος. Εδώ λοιπόν υπάρχει η εξής πραγματικότητα σε όλη την Τουρκία. Ο Ερντογάν, βλέπω, ξέρετε, στα μικρά βίντεο πλέον μπορεί κανείς να εντοπίσει την προπαγάνδα που γίνεται σε διάφορους τομείς. Εν προκειμένου, τώρα με τις εκλογές, αυτά τα μικρά βίντεο παρακολουθώντας την Τουρκία, βλέπω, σας είπα, τον Νεσμετίν Ερμπακάν να παίζει πολύ για να πληγεί ο Ερντογάν, και όντως θα δούμε, θα σας κάνω ανάλυση από Δευτέρα Τρίτη, θα δούμε ότι σε πολλούς νομούς το νέο κόμμα της ευημερίας, του γιου του Ερμπακάν, θα ξεπεράσει το κόμμα του Ερντογάν. Αυτό. Δεύτερον, έχω δει η αχίλιος πτέρνα του Ερντογάν σε αυτές τις εκλογές είναι οι συνταξιούχοι, οι οποίοι επλήγησαν περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη κοινωνική τάξη από τον πληθωρισμό. Δηλαδή έφτασαν, ενώ παίρνανε 40-400 ευρώ, ο πληθωρισμός τα κάνει 200 ευρώ, αφού είναι 70%, 80%, 100%, μέχρι να έρθει αύξηση, τα 400, αγοραστική δύναμη των 300 πέφτει στα 200. Μα όσοι δεν έχουν σπίτι και πληρώνουν 300 ευρώ ενίκιο, βλέπω δηλαδή στα τα μικρά τα βίντεο, βλέπω πολλούς συνταξιούχους φανατικούς του ΑΚΠ που είπαν τέρμα. Άρα, Ερμπακάν, το κόμμα του Ερμπακάν και οι συνταξιούχοι θα είναι η αδυναμία που θα κρίνει το αποτέλεσμα σε μερικούς δήμους, δεν λέμε σε όλους. Τώρα, όσον αφορά τους Κούρδους, οι Κούρδοι φαίνεται, με τα δεδομένα μιλάμε που βλέπουμε από τις δημοσκοπήσεις, ότι θα ακολουθήσουν μία διφυή στρατηγική. Στις περιοχές όπου διεκδικούν να κερδίσουν το Δήμο ή όπου διεκδικούν να κερδίσουν το Δήμο, εκεί θα πάνε όλοι μονοκούκι. Έχουν ένα πρόβλημα, το κράτος έχει δημιουργήσει ένα παρακρατικό μηχανισμό που το ονόμασε κόμμα, τους παλιούς δολοφόνους του Χιζμπουλάχ κόντρα, άλλοι οι Χεσμπολάχ, άλλοι οι Χιζμπι κόντρα. Ήτανε μηχανισμοί που ίδρυσε η τουρκική στρατοχωροφυλακή για να δολοφονεί Κούρδους πατριώτες. Αυτοί λοιπόν έχουν πάρει απίστευτα χρήματα τώρα από τον Σοηλού, ο Σοηλού τα έκανε όλα αυτά,
και σε ορισμένες περιπτώσεις παίρνουν 3, 4, 5, 6, 7, 8%. Είναι μεγάλο ποσοστό. Άρα θα υπάρχει μια μείωση των ποσοστών του Κουρδικού κόμματος, του ΝΤΕΜ, που διεκδικεί τώρα δημαρχίες. Τις βασικές δημαρχίες θα τις κερδίσουν στο Μαρντίν, στο Βαν και στο Ντιαρμπακύρ, που είναι μητροπολιτικοί δήμοι, και τους άλλους φυσικά, Σιρνάκ, Χακιάρι και τα λοιπά, αυτά θα τα κερδίσουν. Αλλά αυτό το φαινόμενο του Χιούνταπάρ, το κόμμα αυτό των δολοφόνων, να το κρατήσουμε, να το παρακολουθούμε, θα είναι ένα μεγάλο πρόβλημα στο κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα ή στο κουρδικό πολιτικό κίνημα που διεκδικεί δικαιώματα για τους Κούρδους. Η διφυή στρατηγική, είπαμε, η μία είναι αυτή. Στις περιοχές όμως όπου οι υποψήφοι του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος κινδυνεύουν από το ΑΚΠ του Ερντογάν, τους υποψηφίους του Ερντογάν, όπως για παράδειγμα στην Κωνσταντινούπολη και στην Άγκυρα, εκεί φαίνεται ότι θα πάνε σε πολύ μεγάλο βαθμό οι Κούρδοι, θα ψηφίσουν Ιμάμογλου και Μανσούρ Γιαβάς για να μην κερδίσει ο Ερντογάν. Αυτές είναι σε γενικές γραμμές. Εάν ο Ερντογάν λοιπόν δει να χάνει καταρχάς Κωνσταντινούπολη και Άγκυρα και δει και τα ποσοστά του να πέφτουν σε δήμους, κυρίως λόγω του Ρεφάχ, του νέου κόμματος της Ευημερίας και των συνταξιούχων, αυτό πιθανόν να δρομολογήσει νέες πολιτικές εξελίξεις στην Τουρκία, τις οποίες θα τις δούμε. Πάντως, παρότι είναι δημοτικές εκλογές, έχουν μεγάλο διεθνές ενδιαφέρον και πιστεύω ότι πρέπει να ενδιαφέρουν και εμάς στην Ελλάδα. Από το 2004 νομίζω υπάρχει νόμος στη Γαλλία που απαγορεύει τη χρήση της Ισλαμικής μαντήλας μέσα στα σχολεία. Όμως επειδή εκεί επικρατεί αυτή η κατάσταση γνωστή, δεν τηρείται αυτός ο νόμος. Ένας γυμνασιάρχης, τι είναι, θα το δούμε παρακάτω, πήγε να το τηρήσει σε μια κοπέλα και είπε: κοπέλα μου, βγάλε το μαντήλι, εδώ είναι σχολείο. Μόλις βγεις από εδώ, βάλε και κάνε ό,τι θέλεις. Εδώ μέσα δεν μπορείς να μπαίνεις με μαντήλα, επειδή το λέει και ο νόμος. Αυτή αντιστάθηκε, βγήκε έξω, οργανώθηκε με τις συμμορίες αυτών των σκοταδιστών και άρχισαν να επιτίθενται από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στον άνθρωπο, και με δεδομένο ότι είχαμε αποκεφαλισμούς και δολοφονίες εκπαιδευτικών στη Γαλλία, ο άνθρωπος αναγκάστηκε να παραιτηθεί. Για να δούμε τι έγινε. Μονίμως ξεπερασμένοι οι Γάλλοι από τα επεισόδια περιφρόνησης των νόμων της ανεξιθρησκείας, που σε ορισμένους χώρους όπως στα σχολεία μεταφράζεται με την απαγόρευση της Ισλαμικής μαντήλας με νόμο του 2004. Μπόρεσαν χθες να νιώσουν οι Γάλλοι ένα αίσθημα ικανοποίησης. Επιτέλους, με πρωθυπουργό τον Γκαμπριέλ Ατάλ, το κράτος δείχνει σταθερά αποφασισμένο να προασπιστεί μια πιο αυστηρή τήρηση των νόμων. Με χθεσινοβραδινή συνέντευξή του, ο πρωθυπουργός τοποθετήθηκε για το ανεπίτρεπτο, όπως είπε, επεισόδιο επίθεσης από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στο διευθυντή του Παρισινού Λυκείου, Μωρίς Ραβέλ, ο οποίος από φόβο για τη ζωή του παραιτήθηκε τη Δευτέρα. Ο πρωθυπουργός δήλωσε ότι αυτή τη φορά είναι το ίδιο το κράτος που θα υποβάλει μήνυση για συκοφαντική καταγγελία κατά της μαθήτριας, από την οποία ξεκίνησε το επεισόδιο. Η αμαρτία του διευθυντή ήταν ότι ζήτησε από τη μαθήτρια να βγάλει τη μαντήλα, όπως ορίζει ο νόμος, πριν μπει στο σχολείο. Η ίδια αρνήθηκε, διαμαρτυρήθηκε για κακομεταχείριση και με τους φίλους της, που προφανώς θεωρούν τη θρησκεία τους υπερτερεί της γαλλικής δημοκρατίας. Μα αυτό είναι, τι νομίζετε, αργά το καταλάβατε. Ξεκίνησαν μέσω διαδικτύου τις απειλές κατά του διευθυντή. Ο ίδιος δεν άντεξε τον καταικισμό των απειλών και αποφάσισε να παραιτηθεί. Το θέμα συγκλώνησε γονείς και συναδέλφους. Η ΔΕ ιεραρχία αποφάσισε να το αναγνωρίσει πρόωρη σύνταξη, η οποία κανονικά προβλεπόταν για τον Ιούνιο. Είναι ενωπή στη Γαλλία η μνήμη δολοφονίας 2 καθηγητών από Ισλαμιστές μαθητές, το 2023 του Ντομινίκ Μπερνάρ, καθηγητή γαλλικών, αλλά και το 2020 με αποκεφαλισμό του καθηγητή ιστορίας Σαμουέλ Πατή. Έτσι πολλοί εγκρίνουν την απόφαση του Πρωθυπουργού. Το κράτος θεσμός, είπε ο Γκαμπριέλ Ατάλ,
θα είναι δίπλα σε αυτούς που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή για την αντιμετώπιση των επιθέσεων κατά της ανεξιθρησκείας και κατά των Ισλαμιστικών εισχωρήσεων στα εκπαιδευτικά μας ιδρύματα. Λόγια που θυμίζουν προηγούμενη δήλωση του Μακρόν ότι το σχολείο θα πρέπει να παραμείνει προπύργιο κατά του σκοταδισμού και άδειτο για μαθητές και δασκάλους. Όσον αφορά την Ελλάδα, εμείς είμαστε τον ύπνο του δικαίου. Τώρα, στις σχολικές τάξεις της χώρας, οι περισσότεροι μαθητές πρέπει να είναι Ιταλοί. Δήλωσε σήμερα ο Υπουργός Παιδείας της Ιταλίας, Τζουζέπε Βαλντιτάρα, κάτι που προκάλεσε αντιδράσεις. Ο Ιταλός Υπουργός Παιδείας πρόσθεσε ότι οι αρχές του συντάγματος μπορούν να γίνουν καλύτερα κατανοητές εάν οι αλλοδαποί μαθητές μελετήσουν με ενισχυμένο τρόπο τα Ιταλικά, όσοι δεν τα γνωρίζουν καλά, και αν στα σχολεία διδαχθούν σε βάθος την ιστορία, τη λογοτεχνία, την τέχνη, την Ιταλική μουσική και αν οι γονείς τους πάρουν μέρος στην εκμάθηση της Ιταλικής γλώσσας και του πολιτισμού της χώρας, διότι διαφορετικά θα ζήσουν σε χωριστές κοινότητες, σε γκέτο δηλαδή. Η δήλωση αυτή ακολουθεί προηγούμενη τοποθέτηση του Ματέο Σαλβίνη, γραμματέα της Λέγκα και Υπουργού Μεταφορών, σύμφωνα με τον οποίο η παρουσία ξένων μαθητών σε κάθε σχολική τάξη δεν πρέπει να ξεπερνά το 20% του συνόλου. Από την κεντροαριστερή αντιπολίτευση, το Δημοκρατικό Κόμμα τονίζει ότι η τοποθέτηση του Υπουργού Παιδείας στερείται λογικής και ότι ο Βαλτιτάρα λειτουργεί πλέον ως φερέφωνο του Σαλβίνη. Το μεγαλύτερο συνδικάτο της χώρας εκτιμά ότι πρόκειται για προτάσεις αναχρονιστικές, οι οποίες δεν λαμβάνουν υπόψη ότι το σχολείο είναι χώρος που ενώνει, αλλά ούτε και τη σύνθεση της Ιταλικής κοινωνίας σήμερα. Από την συμπολίτευση, το κόμμα αδέλφια της Ιταλίας, της Πρωθυπουργού Τζόρτζια Μελόνι, στηρίζει την τοποθέτηση του Υπουργού Παιδείας με τη λογική ότι πρέπει να αποφευθούν φαινόμενα όπως εκείνα στα προάστια του Παρισιού, όπου εποάζεται η κουλτούρα της έλλειψης ανοχής, με τα γκέτο δηλαδή. Δεν θα κάνουμε σχόλια, αφήνουμε στον καθένα ελεύθερο πολίτη να κάνει τις δικές του σκέψεις και να καταλήξει στα δικά του συμπεράσματα. Να περάσουμε στο Ισραήλ, όπου το δράμα συνεχίζεται, και το δράμα των Παλαιστινίων της Γάζας και το δράμα των ομήρων, γιατί και εκεί δράμα έχουμε. Σκεφτείτε να ζεις πόσους μήνες τώρα κάτω από το έδαφος, χωρίς επικοινωνία, χωρίς ήλιο, χωρίς... Θα πείτε το δράμα των άλλων είναι χειρότερο, γιατί πεθαίνουν, τρώνε μπόμπες, πεθαίνουν από την πείνα. Εντάξει, για να δούμε. Ο Μπεντζαμίν Νετανιάχου είπε αργά χθες βράδυ, Πέμπτη, ότι ο Ισραηλινός στρατός ετοιμάζεται να εισέλθει στην πόλη της Ράφας, το έσχατο καταφύγιο των Παλαιστινίων προσφύγων στα νότια της λωρίδας της Γάζας. 1,5 εκατομμύριο Παλαιστίνοι είναι σε ένα χωράφι στην ουσία. Ο Πρωθυπουργός του Ισραήλ έκανε τη σχετική δήλωση κατά τη διάρκεια συνάντησης με τις οικογένειες των στρατιωτών που κρατούνται όμηροι από Παλαιστίνιους μαχητές στη Γάζα, αναφέρει η Ισραηλινή εφημερίδα Times of Israel. Ξέρω ότι κάθε μέρα που περνάει είναι κόλαση. Η γη σας είναι ήρωές μας. Ήρωες του Ισραήλ, είπε ο Νετανιάχου. Είπε στους συγγενείς τους εχμαλώτων ότι μόνο η στρατιωτική πίεση θα εξασφάλιζε την απελευθέρωση των ομήρων, προσθέτοντας ότι το Ισραήλ ετοιμάζεται να εισέλθει στη Ράφα. Προσωπικά το αντιμετωπίζω μέρα νύχτα. Μόνο η συνέχιση της ισχυρής στρατιωτικής πίεσης που ασκήσαμε και θα ασκήσουμε θα επιστρέψει τους πάντες. Ομήρους πίσω. Κατακτήσαμε το βόρειο τμήμα της λωρίδας της Γάζας και τη Χάν Γιουνίς. Έχουμε ασφαλίσει τη λωρίδα και ετοιμαζόμαστε να μπούμε στη Ράφα. Και επισήμανε ότι όλα τα πλεονεκτήματα του Ισραήλ πρέπει να χρησιμοποιούνται με σύνεση στις διαπραγματεύσεις που διεξάγω καθημερινά. Τώρα είχαμε επιχείρηση χθες το βράδυ στην Ράφα, όπου σκοτώθηκαν 12 άνθρωποι, όπως μεταδίδει το πρακτορείο Reuters, επικαλούμενο αξιωματούχος των υγειονομικών υπηρεσιών στην περιοχή. Να πούμε ότι πάνω από 32.500 Παλαιστίνοι έχουν σκοτωθεί και πόσες χιλιάδες είναι οι τραυματίες. Έχουμε καταγγελία από τους γιατρούς χωρίς σύνορα και μάλιστα ο διεθνής πρόεδρος των γιατρών είναι
πιθανόν Έλληνας, ο Χρήστος Χρήστου, ή Έλληνας της Κύπρου ή Έλληνας της Ελλάδας. Τίποτα δεν έχει αλλάξει στη Γάζα μετά την ψηφοφορία στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, είπε ο κύριος Χρήστος Χρήστου, το οποίο το ψήφισμα απαιτεί άμεση κατάπαυση του πυρός. Δεν έχουμε διαπιστώσει καμία αλλαγή στην περιοχή ύστερα από αυτό το ψήφισμα, ούτε για τους ανθρώπους στην καθημερινότητά τους, ούτε αναφορικά με τις παραδόσεις ανθρωπιστικής βοήθειας, είπε ο Χρήστου στο Γαλλικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Δεδομένης της κατάστασης, τα αιτήματά μας παραμένουν τα ίδια. Άμεση εκεχηρία διαρκείας, τερματισμός των επιθέσεων εναντίον ιατρικών εγκαταστάσεων και του προσωπικού τους, καθώς και απρόσκοπτη πρόσβαση στην ανθρωπιστική βοήθεια. Επί του παρόντος αναγνωρίζει ο κ. Χρήστο ότι η προσπάθειά μας είναι μόνο μία μικρή σταγόνα σε έναν ωκεανό αναγκών, και λέει ότι αναφέρει τα απίστευτα προβλήματα που αντιμετωπίζουν στα νοσοκομεία και ο υγειονομικός τομέας γενικώς. Ο Νετανιάχου συμφώνησε να στείλει Ισραηλινές αντιπροσωπείες και στο Κάιρο και στην Ντόχα για να ξεκινήσει ένας νέος κύκλος συζητήσεων για την επίτευξη συμφωνίας για την απελευθέρωση ομήρων και κρατουμένων και για εκεχηρία, ανακοίνωσε σήμερα το γραφείο του Νετανιάχου. Το γραφείο ανέφερε ότι ο Νετανιάχου είχε συνομιλίες με τους επικεφαλείς των Ισραηλινών υπηρεσιών Σιν Μπετ και Μοσάντ, η υπηρεσία εσωτερικής ασφάλειας και η Μοσάντ είναι συλλογής πληροφοριών στο εξωτερικό, και ενέκρινε ότι οι αντιπροσωπείες που θα τις εκπροσωπήσουν θα μεταβούν μέσα στις επόμενες μέρες στην Ντόχα και στο Κατάρ, έχοντας την εντολή να προχωρήσουν τις διαπραγματεύσεις. Είχαμε μια σημαντική εξέλιξη στο Διεθνές Δικαστήριο. Δικαστές του Διεθνούς Δικαστηρίου έδωσαν ομόφωνη εντολή στο Ισραήλ να αναλάβει κάθε απαραίτητη και αποτελεσματική δράση προκειμένου να διασφαλίσει ότι προμήθειες βασικών τροφίμων θα διανεμηθούν χωρίς καθυστέρηση στον πληθυσμό των Παλαιστινίων στη Γάζα. Το Διεθνές Δικαστήριο επισημαίνει ότι οι Παλαιστίνοι στη Γάζα βρίσκονται αντιμέτωποι με επιδεινούμενες συνθήκες διαβίωσης και ότι ο λοιμός και η πείνα εξαπλώνονται. Το δικαστήριο παρατηρεί ότι οι Παλαιστίνοι στη Γάζα δεν αντιμετωπίζουν μονάχα τον κίνδυνο του λοιμού, αλλά ότι ο λαιμός εδραιώνεται, δηλαδή γίνεται μόνιμος. Τα μέτρα ζητήθηκαν από την Νότια Αφρική στο πλαίσιο της ενεξελίξη προσφυγής της, με την οποία κατηγορεί το Ισραήλ για γενοκτονία στη Γάζα. Είναι η δεύτερη φορά που η Πρετόρια ζητεί πρόσθετα μέτρα από το Ανώτατο Δικαστήριο του ΟΗΕ, καθώς το πρώτο αίτημά της το Φεβρουάριο απορρίφθηκε. Η Νότια Αφρική δήλωσε σε ένα έγγραφο που δόθηκε στη δημοσιότητα στις αρχές Μαρτίου από το Διεθνές Δικαστήριο ότι αναγκάζεται να επανέλθει ενώπιον του δικαστηρίου υπό το φως των νέων γεγονότων και αλλαγών που σημειώνονται στην κατάσταση στη Γάζα, ειδικότερα στην κατάσταση της μαζικής πείνας. Είπαμε χθες για τον επίτροπο του ΟΗΕ Βόλκερ Τούρκ. Εδώ λοιπόν λέει ότι υπάρχει μία έκθεση του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών που φέρνει στατιστικά στοιχεία για την πείνα, για τον ανθρωπογενή λοιμό. Μέσω της μελέτης αυτής εντείνεται η πίεση στο Ισραήλ να σεβαστεί το δικαίωμα στη ζωή των Παλαιστινίων και να επιτρέψει να περάσει ανθρωπιστική βοήθεια ζωτικής σημασίας για την επιβίωσή τους. Μιλώντας στο BBC, ο επίτροπος του ΟΗΕ Βόλκερ Τούρκ εκφράζει την άποψη πως υπάρχει ισχυρή πιθανότητα το Ισραήλ να χρησιμοποιεί τον τεχνητό λοιμό ως όπλο εξόντωσης των Παλαιστινίων. Επισημαίνει μάλιστα πως αν κάτι τέτοιο επαληθευτεί συνιστά έγκλημα πολέμου. Απ' την άλλη πλευρά το Ισραήλ λέει περνάει από μένα, εγώ κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου, δήλωσε ο Νίρ Μπαρκάτ, Υπουργός Οικονομικών του Ισραήλ. Απ' την άλλη πλευρά λένε ότι λέει ο Τούρκ, οι συνάδελφοί μου παραλαμβάνουν συνεχώς ότι υπάρχουν εμπόδια στη διανομή της ανθρωπιστικής βοήθειας. Το Ισραήλ είναι υπεύθυνο γι' αυτό. Τα πράγματα μιλούν από μόνα τους. Καταλαβαίνω πως πρέπει να υπάρχει ένας έλεγχος, όμως παταλάται πολύτιμος χρόνος. Επί των κατηγοριών που δέχεται το Ισραήλ, ο Τούρκ συμπληρώνει ότι όταν επιστρατεύεις όλα σου τα μέσα για να θέσεις προσκόμματα σε μία ώρα ανάγκης, είναι εύλογο να θεωρηθεί ότι χρησιμοποιείται και η πείνα ως όπλο. Και λέει για τα παιδιά, την τραγική κατάσταση των παιδιών.
Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο μέτωπο Ιράν και του λεγόμενου άξονα της αντίστασης. Δεν έχει πολλές εξελίξεις, αλλά έχει. Το Ισραήλ στρέφεται από την άμυνα στην επίθεση, στην καταδίωξη της Χεσμολάχ. Διαμηνύει ο Υπουργός Άμυνας, ο Ιωάβ Γκάλαντ, ο οποίος τόνισε ότι ο Ισραηλινός στρατός θα επεκτείνει την εκστρατεία του κατά της Χεσμολάχ, και αυτό τη δήλωση την έκανε λίγες ώρες μετά την ανακοίνωση των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων ότι εξουδετερώσαν με αεροπορική επίθεση, με μη υποδρομένο αεροσκάφος μάλλον, έναν διοικητή ομάδας πυράβλων της Χεσμολάχ στο νότιο Λίβανο. Και μετά από επιθέσεις που έκανε το Ισραήλ στο Χαλέπι της Συρίας, που και εκεί σκότωσε ανθρώπους του Ιράν και λέει μαχητές της Χεσμολάχ. Το Ισραήλ στρέφεται από την άμυνα στην καταδίωξη της Χεσμολάχ. Θα φτάσουμε όπου δραστηριοποιείται η οργάνωση, στη Βηρητό, τη Δαμασκό και σε ακόμα πιο απομακρυσμένα μέρη, επισήμανε σχετικά ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας στη βόρεια διοίκηση του στρατού. Ο Λίβανος και το Ισραήλ θεωρούνται εχθρικά κράτη, αλλά σε μεγάλο βαθμό τηρείται η ανακοχή του 2006. Υπήρξαν αρκετές επιθέσεις με ροκέτες μικρής κλίμακας τα τελευταία χρόνια από το Λίβανο. Πάντως φαίνεται ότι ξεχυλίζει το ποτήρι και θα έχουμε, γιατί σήμερα από χθες μέχρι σήμερα είχαμε πολύ σημαντικές αεροπορικές επιθέσεις της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας και στη Δαμασκό με 2 νεκρούς, αλλά και στο Χαλέπι με 38 νεκρούς, στρατιωτικούς παρακαλώ. Τουλάχιστον 38 στρατιωτικοί σκοτώθηκαν σε αεροπορικό βομβαρδισμό του Ισραήλ στις πρώτες πρωινές ώρες στο Χαλέπι, στη Βόρεια Συρία, κατά πληροφορίες του Συριακού Παρατηρείου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Το επίσημο πρακτορείο της Συρίας, το Σάνα, αναφέρθηκε σε νεκρούς και τραυματίες πολίτες και στρατιωτικούς στην Ισραηλινή επιδρομή εναντίον στρατιωτικών θέσεων στα περίχωρα του Χαλεπίου. Νωρίτερα, το Υπουργείο Άμυνας στη Δαμασκό έκανε λόγο ότι πολίτες και στρατιωτικοί σκοτώθηκαν όταν το Ισραήλ και τρομοκρατικές οργανώσεις εξαπέλυσαν πλήγματα κοντά στη Συριακή πόλη Χαλέπι. Οι βομβαρδισμοί ξεκίνησαν στις 1:45 το πρωί, 0:45 ώρα Ελλάδος, δηλαδή 1 παρατέταρτο, ανέφερε το Υπουργείο. Όμως την ίδια στιγμή είχαμε πολύ σοβαρές επιθέσεις από την Χαγιάτ Σαμ Ταχρήρ Σαμ HTS, μια τρομοκρατική οργάνωση παρακλάδι της Αλ-Κάιντα, η οποία σχεδόν ταυτόχρονα και συνδυασμένα με τις Ισραηλινές αεροπορικές επιθέσεις, αυτοί από το Ιντλίπ επιτέθηκαν με μη επανδρομένα αεροσκάφη και με βλήματα, ροκέτες, πάλι σε στόχους της Συριακούς στο Χαλέπι. Ο ρωσικός στόλος ενίσχυσε την παρουσία του στην Ερυθρά θάλασσα, εκεί που υπάρχει και η ελληνική φρεγάτα Ύδρα, στέλνοντας εκεί το πυραυλικό καταδρομικό Βαριάγκ και τη φρεγάτα Μαρεσάλ Σαποσνίκοφ, σύμφωνα με τον Bloomberg. Η υπηρεσία τύπου του ρωσικού στόλου του Ειρηνικού ανέφερε ότι τα πλοία συμμετέχουν στην εκτέλεση εργασιών στο πλαίσιο ενός θαλάσσιου ταξιδιού μεγάλων αποστάσεων, αλλά οι συγκεκριμένοι στόχοι και ο τελικός προορισμός αυτών των πλοίων παραμένουν άγνωστοι. Η εξέλιξη έρχεται εν μέσω αυξανόμενης έντασης στην περιοχή, όπου οι επιθέσεις σε πλοία έχουν αγγίξει επίπεδα ρεκόρ τους τελευταίους μήνες. Τέλος του φθηνού φυσικού αερίου για τη Δύση. Το Ιράν και η Ρωσία εντείνουν τη συνεργασία τους για να ελέγξουν τον παγκόσμιο τομέα φυσικού αερίου και να επηρεάζουν τις παγκόσμιες τιμές του φυσικού αερίου. Και οι δύο χώρες, ακούστε εδώ, ένας από τους λόγους που γίνονται και οι πόλεμοι, και οι δύο κατέχουν σχεδόν το 40% των παγκοσμίων αποθεμάτων φυσικού αερίου. 19 νέες συμφωνίες συνεργασίας έχουν υπογραφεί αυτές τις μέρες μεταξύ Ιράν και Ρωσίας. Η Ρωσία πιστεύει ότι το φυσικό αέριο θα χρησιμοποιηθεί για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας αντί για ορυκτά καύσιμα τις επόμενες δεκαετίες. Ο ανώτερος αξιωματούχος της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγε, συναντήθηκε με τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου του Ιράν, ο οποίος του είπε: εάν οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είχαν βοηθήσει το Ισραήλ στον πόλεμο, τώρα το Ισραήλ θα είχε καταρρεύσει.
Έχουμε μια αναφορά πάλι για την επίθεση του μετώπου Al-Nusra. Η HTS είναι στην ουσία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται εκεί. Ο Υπουργός Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Εάν η Ευρώπη θέλει η ειρήνη, πρέπει να προετοιμαστεί για πόλεμο πλήρους κλίμακας. Δεν θα επιτρέψουμε να χάσει η Ουκρανία από τη Ρωσία. Κρατήστε αυτές τις λέξεις, δεν είναι τυχαίες. Επίσης, η Σβετλάνα Πετρέγκο είναι επίσημη εκπρόσωπος της Ρωσικής Ερευνητικής Επιτροπής για το μακελιό που έγινε στο συναυλιακό χώρο στη Μόσχα. Τα ίχνη εκείνων που διέταξαν την τρομοκρατική επίθεση στο Κρόκους οδηγούν στην Ουκρανία. Ως τώρα έλεγαν διάφορα, τώρα λέει η εκπρόσωπος της Ερευνητικής Επιτροπής. Η Ρωσία δεν σκοπεύει να συμμετάσχει σε διάσκεψη στην Ελβετία και την Ουκρανία, για την Ουκρανία, είπε η Μαρία Ζαχάροβα στο κανάλι της στο Telegram, αποκαλώντας αλχημία τη φόρμουλα ειρήνης του Ζελένσκι. Οι ρωσικές δυνάμεις έχουν εξαπλάσια υπεροχή έναντι των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων όσον αφορά τον αριθμό των βλημάτων πυροβολικού που χρησιμοποιούνται στο πεδίο της μάχης, δήλωσε ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Ενόπλων Δυνάμεων της Ουκρανίας, στρατηγός Αλεξάνδερ Σίρσκι. Τώρα έχουμε επιθέσεις. Ρωσικά στρατεύματα εξαπέλυσαν σήμερα νέες επιθέσεις στην Ανατολική Ουκρανία, όπου αναφέρονται σφοδρές μάχες γύρω από τις καταστραμμένες πόλεις Μπαχμούτ, αυτή που είχαν καταλάβει οι Ρώσοι πριν από μερικούς μήνες, και Αντβίιβκα που την κατέλαβαν πριν 2 εβδομάδες. Στην καθιερωμένη ενημέρωσή του, το Γενικό Επιτελείο των Ενόπλων Δυνάμεων της Ουκρανίας ανέφερε σήμερα προέλαση των ρωσικών δυνάμεων προς 4 τοποθεσίες. Κατά μήκος της γραμμής του μετώπου από τα νότια προς τα ανατολικά τμήματα της Ουκρανίας μένονται συνολικά 48 μάχες, σύμφωνα με τη σχετική ενημέρωση των Ουκρανών. Αναφέρθηκαν επίσης αεροπορικά πλήγματα και βολές πυροβολικού κοντά στο Χάρκοβο. Είχαμε και επιθέσεις σε θερμοηλεκτρικά εργοστάσια, έντονος ο ρυθμός των επιθέσεων τις τελευταίες μέρες σε ενεργειακές υποδομές. Η Ρωσία επιτέθηκε σήμερα αντίον 3 θερμοηλεκτρικών εργοστασίων της μεγαλύτερης ιδιωτικής εταιρείας ενέργειας της Ουκρανίας, της D-Tech, προκαλώντας ζημιές σε υποδομές, ανακοίνωσε η ίδια η εταιρεία. Λίγο νωρίτερα, η διαχειρίστερα εταιρεία του δικτύου διανομής ηλεκτρικής ενέργειας της Ουκρανίας, η Ουκρενέργο, είχε ανακοινώσει ότι οι ενεργειακές υποδομές της χώρας έγιναν στόχος επιθέσεων της Ρωσίας με πυράβλους και drones, με αποτέλεσμα να πληγούν θερμοηλεκτρικά και υδροηλεκτρικά εργοστάσια παραγωγής ενέργειας. Είχαμε στο Ντνίπερ Πετρόφσκ, στο Ιβανοφρανσκίβσκ, στο Χμελίνσκι και στο Ντνίπρο. Εκεί έγιναν οι επιθέσεις. Πάλι έχουμε αναφορά από το Economist, το οποίο λέει: η Ρωσία ετοιμάζεται για μια γενικευμένη επίθεση κατά της Ουκρανίας το καλοκαίρι, λέει το Economist, το οποίο επισημαίνει ότι το Κίεβο ενδέχεται να βρεθεί χωρίς επαρκή αμυντικά μέσα. Η Ρωσία προετοιμάζεται για μια μεγάλη επίθεση κατά μήκος της μεγάλης γραμμής του μετώπου, προσδιορίζοντας το χρόνο την άνοιξη προς το καλοκαίρι. Αφού στεγνώσει η λάσπη που διαδέχεται το χιόνι κάθε άνοιξη, υπάρχουν φόβοι ότι η Ρωσία θα πραγματοποιήσει μια νέα μεγάλη επίθεση όπως έκανε πέρσι, ενώ η ικανότητα της Ουκρανίας να τη συγκρατήσει αυτή τη φορά φαίνεται λιγότερο σίγουρη από ό,τι πέρυσι. Γι' αυτό χρειάζεται επειγόντως να κινητοποιήσει περισσότερα στρατεύματα, και όταν λέμε να κινητοποιήσει εννοούμε να επιστρατεύσει και να δημιουργήσει πιο ισχυρή πρώτη γραμμή άμυνας. Άρα από την επίθεση περνάμε στην άμυνα. Και είπε το Economist ότι η καθυστέρηση από τις ΗΠΑ και από την Ευρώπη να δώσουν χρήματα και πυρομαχικά και όπλα λειτουργεί εις βάρος της Ουκρανίας. Ωστόσο η Ουκρανία δεν πρέπει να κατηγορήσει μόνο τους συμμάχους της, λέει το Economist. Έκανε και η ίδια λάθη. Το ένα ήταν η αποτυχία της στο ανθρώπινο δυναμικό, δεν μπόρεσε να επιστρατεύσει. Η Ρωσία προετοιμάζεται για ένα ακόμα κύμα επιστράτευσης με το βλέμμα στην επόμενη μεγάλη πρόθεσή της επί ουκρανικού εδάφους. Η τρομοκρατική επίθεση σε αίθουσα συναυλιών της Μόσχας στις 22 Μαρτίου μπορεί πραγματικά να το κάνει πιο εύκολα για τον Πούτιν.
την κινητοποίηση, την ένταση στον πόλεμο, ο οποίος τη χρησιμοποιεί για να ισχυριστεί ότι η Ρωσία πρέπει να είναι ισχυρή απέναντι σε αιμοδιψείς εχθρούς. Όμως στην Ουκρανία οι απόπειρες νέων στρατολογήσεων εξακολουθούν να είναι κολλημένες στα πλέγματα της δημοκρατικής διαδικασίας. Τώρα, είπαμε και χθες, σήμερα το φέρνει στην επιφάνεια το πολίτικο, τις απόπειρες, τις προσπάθειες της Ρωσίας να ασκήσει επιρροή, να κάνει πολιτική προπαγάνδα και να ασκήσει επιρροή σε διάφορες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και στο Ευρωκοινοβούλιο. Η Ρωσία έχει προσεγγίσει μέλη του Κοινοβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τους πλήρωσε για να προωθήσουν τη ρωσική προπαγάνδα, δήλωσε ο Αλεξάνδρ Ντεκρό, πρωθυπουργός του Βελγίου. Και αυτό το σκάνδαλο μετά το Qatar Gate που είχαμε και τη δική μας εμπλοκή της κυρίας Καηλή. Αυτό επιβεβαιώνει αυτό που υποψιαζόμασταν. Το Κρεμλίνο χρησιμοποιεί ύποπτα μέσα που προσποιούνται ότι είναι ενημέρωσης και χρησιμοποιεί χρήματα για να αγοράσει κρυφή επιρροή. Δήλωσε ο αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Βέρα Γιούροβα, ή αντιπρόεδρος, στο Brussels Playbook, χαρακτηρίζοντας τις αποκαλύψεις πολύ ανησυχητικές. Επίσης, το Τσεχικό Υπουργείο Εξωτερικών επέβαλε κυρώσεις στον Ουκρανό ολιγάρχη Βίκτορ Μετβεντσούκ, σύμμαχο του Πούτιν, κατά του Voice of Europe, ένα μέσο το οποίο μάλλον είναι του Μετβεντσούκ και το οποίο ασκεί επιρροή, λέει, στην Τσεχία. Και η Μετσόλα, η πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου, λέει ότι είναι ενήμερη για αυτά τα θέματα. Μια σοβαρή εξέλιξη. 5 σημαντικοί κορυφαίοι Γερμανοί ιστορικοί απέστειλαν επιστολή προς τον καγκελάριο Σόλτς και στην ηγεσία του Σοσιαλιστικού Κόμματος, του S5, επικρίνοντας την θολή στάση του Βερολίνου απέναντι στην Ουκρανία. Παρακολουθούμε με αυξανόμενη ανησυχία τη στάση του S5 ως προς την Ουκρανία, αναφέρουν ιστορικοί και κάνουν λόγο για επιχειρήματα και αιτιολογήσεις που είναι αυθαίρετες, εμπεριέχουν ανακρίβειες και συχνά είναι πραγματικά λανθασμένες. Μάλιστα παρατηρούν ότι δεν είναι χρήσιμο να εξηγεί διαρκώς ο καγκελάριος Σόλτς τι δεν θα κάνει σε καμία περίπτωση η Ουκρανία για να στηρίξει η Γερμανία για να στηρίξει την Ουκρανία. Τέλος πάντων, λένε ότι πρέπει η Γερμανία να σταματήσει την πολιτική ένα βήμα μπρος και δύο πίσω, να δώσει τους τάουρους, να εμπλακεί στην ουσία στον πόλεμο, λένε, ή τέλος πάντων να εγκαταλείψει την πολιτική που είναι μία έτσι και μία αλλιώς. Το κράτος του Τατζικιστάν προχώρησε σε 6 συλλήψεις ατόμων που σχετίζονται με τους 4 που έχουν συλληφθεί. Τώρα, οι ΗΠΑ είχαν προειδοποιήσει γραπτώς τις ρωσικές υπηρεσίες ασφαλείας για μια επικείμενη επίθεση εξτρεμιστών. Ο Λευκός Οίκος απάντησε στον ισχυρισμό της Ρωσίας ότι η Ουκρανία εμπλέκεται στην επίθεση εναντίον των πολιτών στο Κρότους City Hall και είπε ο Λευκός Οίκος ότι πρόκειται για ανοησίες. Τόνισε μάλιστα ότι είναι σαφές πως ο μοναδικός υπεύθυνος είναι το Ισλαμικό κράτος. Οι ΗΠΑ είχαν προειδοποιήσει γραπτώς τις ρωσικές υπηρεσίες. Είπε ο Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, προσπάθησαν να βοηθήσουν να αποτραπεί η επίθεση και η Ρωσία το ξέρει καλά, είπε. Η προειδοποίηση αυτή ήταν μία από τις πολλές που έχουν περάσει οι αμερικανικές υπηρεσίες στη Μόσχα για διάφορες απειλές. Επίσης είπε και έκανε μια ευρεστική αναφορά. Ο Κίρμπι είπε επίσης ότι ο αγρότης θείος του συνήθιζε να λέει ότι οι καλύτεροι έμποροι κοπριάς συχνά μετέφεραν τα δείγματα στο στόμα τους. Και πρόσθεσε, οι Ρώσοι αξιωματούχοι φαίνεται ότι είναι αρκετά καλοί έμποροι κοπριάς. Τώρα λέγονται αυτά. Τέλος πάντων. Όποιος τα λέει έχει την ευθύνη. Είδα ένα δημοσίευμα το οποίο δεν το υιοθετώ, αλλά κρατήστε το. Κρατήστε το γιατί μπορεί να το δούμε να επανέρχεται. Οι ρωσικές αρχές ερευνούν εάν ο Νικολάι Ζλοτζεύσκι, ιδιοκτήτης της Ουκρανικής Εταιρείας Φυσικού Αερίου Μπουρίσμα, είναι αυτός που χρηματοδότησε την επίθεση στη Μόσχα. Μιλάμε για μεγιστάνα, έτσι, δισεκατομμυριούχο.
και λέει διάφορα στοιχεία για την εμπλοκή του, ότι έχει δώσει λεφτά για να αγοραστούν drones, μία επίθεση στη Μόσχα τη χρηματοδότησε αυτός, έχει δώσει 22,5 εκατομμύρια δολάρια στη μυστική υπηρεσία της Ουκρανίας, που είναι το ζουμί. Και γιατί είπα κρατήστε το. Ο γιος του Biden, ο Hunter Biden, ήταν νομίζω στο Διοικητικό Συμβούλιο αντιπρόεδρος σε αυτή την εταιρεία, την Burisma, και φέρεται να εμπλέκεται με χρηματοδοτήσεις του Biden και του πατρός Biden το όνομα αυτό, και τώρα δεν ξέρω για ποιο λόγο το βγάζουν στον αέρα οι Ρώσοι. Το Bloomberg επίσης έχει ένα άρθρο που έντονα επικριτικό για τις μυστικές υπηρεσίες της Ρωσίας, και λέει ότι, και ενημερώθηκαν και τα λοιπά, και λέει ότι οι μυστικές υπηρεσίες, οι υπηρεσίες ασφάλειας της Ρωσίας, που είναι από τις πολυπληθέστερες σε σχέση με άλλες χώρες, έχουν ως στόχο, λέει, να εποπτεύουν και να ασκούν πίεση στους πολίτες αντί να τους προστατεύουν. Εν πάση περιπτώσει, Infogroma πολιτικά, διαβάστε το άρθρο. Ο Πολωνός Πρωθυπουργός Ντόναλντ Τούσκ επιμένει ότι η Ευρώπη έχει εισέλθει σε προπολεμική περίοδο και προειδοποιεί ότι εάν η Ουκρανία ιτηθεί από τη Ρωσία, κανείς στη γυραιά Ήπειρο δεν θα αισθάνεται ασφαλής. Δεν θέλω να τρομάξω κανέναν, αλλά ο πόλεμος δεν είναι πια μια ιδέα του παρελθόντος. Είναι η πραγματικότητα και άρχισε πριν από 2 χρόνια. Ο Τούσκ, πρώην πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, σημείωσε ότι το γεγονός ότι ο Ρώσος πρόεδρος επιρρύπτει στην Ουκρανία την ευθύνη για το μακελιό στο Crocus City Hall, αποκαλύπτει ότι προφανώς αισθάνεται την ανάγκη να δικαιολογήσει τις ολοένα και πιο βίαιες επιθέσεις σε αμάχους στην Ουκρανία. Είπε δε ότι τα επόμενα 2 χρόνια θα κριθούν πολλά. Κίνα και Ρωσία έκαναν βέτο στην ανανέωση, για να δούμε τι ακριβώς, στην ανανέωση της παρουσίας των επιθεωρητών των κυρώσεων που έχει επιβάλει το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ στην Κορέα. Υπήρχε μία διαδικασία να ανανεωθεί η θητεία τους για 1 χρόνο, έβαλαν βέτο, τελειώνει. Και είπαν και οι 2 χώρες ότι ο στόχος δεν είναι να συμμορφωθεί η Βόρεια Κορέα, ο στόχος είναι να τη στραγγαλίσετε. Και εδώ φαίνεται ότι ξεπληρώνει η Ρωσία τη στήριξη που έχει σε όπλα, κυρίως σε πυρομαχικά, σε βλήματα πυροβολικού, ίσως και σε πυράβλους, από την Ουκρανία από την Βόρεια Κορέα στον πόλεμο στην Ουκρανία. Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε. Απόψε είναι Παρασκευή, δεύτερη χαιρετισμοί. Όσοι πιστοί, στους χαιρετισμούς. Γεια σας.